Πριν πολλά χρόνια, όταν η Σιλβάνια δεν ήταν ακόμη νησί, αλλά ήταν ενωμένη με τη Μεγάλη Ήπειρο, κατοικούσε στη γη περίεργα όντα, οι Δράκοι. Ήταν πολύ σοφοί. Όλες τους τις γνώσεις για τη γεωγραφία της γης τις μετέφεραν σε αυτό το κρίσταλο. Πρέπει να βρεις τον τελευταίο επιζώντα δράκο. Ζει σε αυτό το νησί των δράκων, μικρέ μου. Πρέπει να βρεις τι συνέβη με τον Baldwin.